Να κάνουμε και μια ανάλυση της προσωπικότητας του κάθε μαθητή με βάση τα χρώματα που επέλεξε. Αν δηλαδή, για παράδειγμα, τα χρώματα πηγαίνουν ομαλά όπως το ουράνιο τόξο, δηλαδή πηγαίνουμε από το βιολέ στο μπλε, στο ουρανί, μετά πράσινο, κίτρινο, πορτοκαλί κίτρινο, τότε έχουμε έναν πιο ήρεμο χαρακτήρα. Αν οι εντάσεις είναι πολύ απότομες, ψυχρό, θερμό, τότε έχουμε σταμπανεβάσματα, δηλαδή μάλιστα. Κατάλαβα. Έκανα και εγώ μάθημα σήμερα, παιδιά. Πρέπει να ξέρετε που έχετε τον κύριο Μιχαηλιά δάσκαλό σας και να παίρνετε, να απορροφάτε προς το σφουγγάρι αυτά που σας δει, διότι είναι σίγουρο ότι μάθετε πάρα πολύ. Λοιπόν, ευχόμαστε καλή πρόοδο σε όλους για να συνεχίσουμε. Χαλαρώσαμε σήμερα και αύριο με το καλό και από εκεί και πέρα